τώρα κάνει με ζεδάκι. Κάνει με ζεδάκι, Απόστολε. Πάτα από μέσα, από μέσα, από μέσα. Είναι καλό πάτημα το γαμημένο. Πιάστε με το στόμα της. Αυτό το ζήτημα, Απόστολε, άστο σε μένα. Άστον τώρα, βάστα εδώ. Βάστα το, βάστα. Όχι, δεν βγάλω τίποτα. Βάστα χαμηλά. Χαμηλά το ψηλό. Νέα μέθοδος. Πού θα πάει. Ούτε μάτσες, Ούτε σκάτα. ούτε καβουροσίδερα. Πέτρα. Τον Μπουγέλο. Είναι έτοιμη για τον Μπουγέλο. Είναι έτοιμη τώρα το άλλο. Είναι έτοιμη για τον Μπουγέλο. Πάτε πολύ.